Συναδέλφισσες και συνάδελφοι του Δήμου Καλαμάτας, σας εύχομαι εκ μέρους του Σωματείου Εργαζομένων καλή χρονιά. Το 2019 να είναι μια χρονιά που θα σταματήσει ο κατήφορος της φτώχειας σε όλα τα επίπεδα. Το Σωματείο είναι εδώ και θα συνεχίσει την ανεξάρτητη δράση του, να αποτελεί την ασπίδα προστασίας των δικαιωμάτων των εργαζομένων και να υπερασπίζεται το δημόσιο κοινωνικό χαρακτήρα των υπηρεσιών του Δήμου. Είναι εδώ για να ελέγχει την εξουσία, να ασκεί εργατική αντιπολίτευση, να διεκδικεί τα δικαιώματα των εργαζομένων. Θέλουμε να μας δώσουν πίσω όσα μας πήραν. Τα δώρα, όλες τις μισολογικές απώλειες στην περίοδο των μνημονίων. Θέλουμε Δήμο που θα υπηρετεί την αυτοδιοίκηση για τους δημότες με κατεύθυνση το δημόσιο και κοινωνικό χαρακτήρα. Ας ελπίσουμε λοιπόν η νέα χρονιά που σαφώς θα χρειαστεί όραμα, στόχους και βεβαίως την υποστήριξη όλων μας να κάνει πραγματικότητα όλα αυτά που διεκδικούμε. Πρέπει όλοι μαζί να συμμετέχουμε, να αγωνιζόμαστε, να νοιαζόμαστε ο ένας για τον άλλον. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω ότι στο εξίσου δύσκολο 2019 ας κρατήσουμε ζωντανή την ελπίδα, την αισιοδοξία και την διάθεση για αγώνες. Τίποτα δεν μας χαρίζεται. Έχουμε καλή χρονιά, υγεία, ευτυχία, πρόοδο και προκοπή. Είναι ο τελευταίος λόγος που σας απευθύνω μετά από 13 ολόκληρα χρόνια. Αλήθεια, πώς σε πέρασα. Σας εύχομαι το 2019 να είναι μια ευλογημένη χρονιά για τα σπίτια σας, για την πατρίδα μας, για το Δήμο της Καλαμάτας. Η πατρίδα μας περνά από πολύ δύσκολα χρόνια και αυτές τις δυσκολίες τις υφιστάμεθα στα σπίτια μας, αλλά σας λέω, όπως έλεγα πάντοτε, ότι πρέπει να κρατήσουμε την ενότητά μας, γιατί αν χάσουμε και αυτή, τα πράγματα θα είναι πολύ χειρότερα. Θέλω να ευχαριστήσω το Σωματείο των Εργαζομένων και να θυμηθώ αυτή την ώρα τον πρόεδρό σας, τον Σπύρο τον Σαρδέλη. Για την πολύ καλή συνεργασία που είχαμε, ο καθένας κατά τις αρμοδιότητές του, και για το γεγονός ότι κανένας δεν ξεπέρασε το μέτρο στα πλαίσια της αντιπαράθεσης και ότι η συνεργασία πάντοτε για το συμφέρον του λαού ήταν πάντοτε αυτή η οποία πριτάνευε. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου να συνεχίσετε να πορεύεστε υπηρετώντας την πόλη, υπηρετώντας το λαό μας, πέρα από τα όποια προβλήματα και τις όποιες αντιθέσεις που πρέπει να τις κρατάμε σε ένα επίπεδο. Η ενότητα είναι βασική προϋπόθεση, η συνεννόηση βασική προϋπόθεση, ο διάλογος για να πάμε μπροστά. Σας χαιρετώ όλους μέσα από την καρδιά μου. Αν βρεθώ σε κάποια άλλη θέση, είναι βέβαιο ότι θα αγωνιστώ για το Δήμο. Θα συνεργαστώ με την επόμενη Δημοτική Αρχή, όποια και να είναι αυτή, με τρόπο αρμονικό. Η βοήθεια η δική μου και η αρρωγή από οποιαδήποτε θέση και αν βρεθώ ή δεν βρεθώ θα είναι δεδομένη, γιατί προέχει το συμφέρον της πόλης, του Δήμου, το συμφέρον του λαού. Ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου το Σωματείο, στο πρόσωπό σου Πρόεδρε, όλους τους εκπροσώπους, Αφροδίτη, οι οποίοι προσπαθούν για το καλύτερο σε έναν κόσμο που κοιμάζεται. Χάρηκα για το επίδομα ανθυγιεινής εργασίας, γιατί ο κόσμος ο οποίος δουλεύει μέσα σε αυτές τις τρομερές συνθήκες, το να πάρει κάτι παραπάνω ή κάποια χρόνια γρηγορότερα στη σύνταξη, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Εμείς πάντοτε συμφωνούσαμε όσον αφορά στην βοήθεια προς τον εργαζόμενο κόσμο. Λοιπόν, να είσαστε όλοι καλά. Εύχομαι καλή και ευλογημένη χρονιά μέσα από την καρδιά μου και στηρίχτε την πόλη και το Δήμο όσο μπορείτε, γιατί στηρίζετε το λαό, στηρίζετε τη φτώχεια και το Δήμο τον έχει ανάγκη, όχι ο πλούσιος, δεν μας έχει καμία ανάγκη. Μας έχει ανάγκη ο φτωχός, ο δυστυχισμένος, αυτός έχει ανάγκη, το Δήμο περισσότερο από τον καθένα. Σας ευχαριστώ όλους και τους αιρετούς. Βλέπω και τον φίλο μου τον Κώστα τον Αθανασόπουλο, εδώ έχει υπηρετήσει το Δήμο για χρόνια. Κοιτάξτε, μπορεί να μην είναι δημοτικός σύμβουλος πλέον, αλλά η ψυχή του είναι πάντα στο Δήμο. Να είσαστε όλοι καλά, καλή και ευλογημένη.